Ο Αρμπέν, η Γαλήνη, η Χαρά και ο Λουκάς περπάτησαν 3 μέρες και 3 νύχτες, ώσπου τελικά βρήκαν τη μακρινή χώρα με τους κατοίκους που μιλούσαν με ενίγματα. Καλημέρα σας, ψάχνουμε τη Χοχαρούπα. Μήπως ξέρετε πώς θα τη βρούμε? Γεια σας και εσάς. Για να βρείτε τη Χοχαρούπα, πρέπει να ξεκινήσετε μόλις βγει το Ποιο? Εκείνο που σαν κοιμάσαι, αυτό ξυπνάει και τη νύχτα όλη γυρνάει. Σαν ξυπνήσεις αυτό κάνει μόνο του νάνι. Επίσης, θα προχωρήσετε μέχρι να λιώσουν 2 ζευγάρια από αυτά που όταν τα λύνεις κάθονται και όταν τα δένεις, φεύγουν. Μετά θα ακολουθήσετε τα Τι θα ακολουθήσουμε? Αυτά που είναι από πάνω σαν τηγάνι, από κάτω σαν μπαμπάκι και από πίσω σαν ψαλίδι. Θα σας δείξουν το δρόμο για τη Χοχαρούπα. Καλή τύχη! Ουφ, δεν κατάλαβα τίποτα. Τι έλεγε? Μα είναι απλό. Μας έλεγε ενίγματα. Για να βρούμε τη Χοχαρούπα, πρέπει να βρούμε τη λύση των ενιγμάτων.